Πολύ ωραία. Βίκυ, μου σου αφήνω. Στο καλό. Και περιμένουμε να δούμε τη συνέχεια. Βεβαίως. Θα δούμε στη συνέχεια την Αγγελική Ηλιάδη. Αλλά εγώ πάω τώρα στο Περικλή για να δούμε πολύ πολύ ωραία σανδάλια. Τι κάνουν τα κορίτσια μου, πείτε μου. Αχ, πώς είστε? Τι λέει? Τι ωραία είναι αυτά που φοράτε. Είναι σανδάλια. Καλημέρα, έχουμε σανδάλια από το Comics & σήμερα. Τι κάνεις? Πάρα πολύ καλά. Τι όμορφος που είσαι, έβαλες και τα μπλουζάκια σου, τα ωραία. Για να είμαστε ίδιοι. Τι κάνεις? Για να δούμε τι έχεις φέρει. Λοιπόν, καλά, καλά. Σανδάλια. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά, διότι έχουν τη βάση στο χρώμα του δέρματος. Και μάλιστα αυτό. Οπότε φαίνεται μόνο η γυαλάδα που βγάζουν οι πέτρες και τα Σβαρόφσκι, δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα σανδάλια. Τα σανδάλια είναι το πιο αρχαίο υπόδημα που έχει βρει επινόησε ο άνθρωπος. Και μάλιστα το πιο αρχαίο παπούτσι, σανδάλι που έχει βρεθεί, ήταν στο Όρεγκον στη ΣΥΠΑ πριν 10.000 χρόνια. Τι λες τώρα? Και φτάνουμε στα σανδάλια του Comics που είναι η πιο εξελιγμένη μορφή. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι τα παιδιά έχουν πάει στο Κάπρι και έχουν κάνει ειδική επεξεργασία. Αυτά εδώ πέρα, η πατούσα, ας πούμε, και το πέλμα από κάτω είναι από πετσί. Οπότε έχει ειδική επεξεργασία αυτό απάνω, έτσι ώστε να μην γλιστράει και όταν το φορέσουμε και λίγο έτσι φαγωθεί από κάτω είναι πιο σταθερό. Μάλιστα. Στο πόδι μας. Εν τω μεταξύ, ας πούμε, τα παιδιά πηγαίνοντας εκεί έχουν βάλει απάνω διάφορα σχέδια που έχουν πάρει πολλές πέτρες. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί αν μαυρίσει και η επιδερμίδα θα φαίνεται στο πόδι μόνο είναι σαν ένα κόσμο πάνω στο κουτικέ της γυναίκας. Το πιο ωραίο καλοκαιρινό παπούτσι, υπόδημα, το οποίο μπορούμε να το φορέσουμε από το πρωί από την παραλία μέχρι ένα αμάξι φόρεμα. Όπως βλέπουμε και τα κορίτσια, ας πούμε, φοράμε ένα βραδινό φόρεμα, μπορούμε να το φορέσουμε με τζιν παντελόνι. Καθημερινά από τα πρωί. Α, πήρες αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Όλα θα τα βάλω. Τι όλα θα τα βάλεις. Περίμενε. Οι πέτρες απάνω είναι από Σβαρόφσκι και Πριτσιόζα. Είναι ειδικές πέτρες που τα φέρνουν τα παιδιά από το εξωτερικό. Πάρα πολύ. Ωραίο δεν είναι? Και αυτό μου αρέσει πολύ. Κάτσε να σε βοηθήσω. Κάτσε βρήκα η μου. Μη σου πω, θα το βάλω και θα μετά. Το βάλεις τώρα? Πάρα πολύ ωραίο είναι. Δείτε τι ωραίες πέτρες που έχουν και διαφορετικά χρώματα. Τα βλέπουμε τώρα γιατί δεν έχω monitor. Είναι πάρα πολλά τα σχέδια. Έχει τυρκουάζ, μαραγδί, ροζ, μπλε, λευκές. Η καφέ που μπορεί το καφέ εδώ να μην σας φαίνεται Περικλή. Το καφέ αυτό εδώ με λες εδώ με τις πέτρες. Αυτό είναι φοβερό. Με πολύ ωραίες πέτρες. Που μπορεί κάπως να σου κάνει, αλλά είναι πάνω στο δέρμα. Εδώ έχουν βάλει πεταλούδες, έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Και αυτό μου αρέσει εμένα. Αυτό εδώ που δεν που είναι γυαλίζουν ωραία. Να το δοκιμάσω το άλλο. Ναι. Εν τω μεταξύ είναι παπούτσια, είναι υποδήματα, σανδάλια άνετα. Εμένα τώρα με ενοχλεί στα σανδάλια. Καμιά φορά ξέρεις μπορεί να κάνουν πληγή ανάμεσα στα δύο δάχτυλα. Δεν ξέρω. Αυτό εξαρτάται από πόσο καλή ποιότητα είναι το σανδάλι. Είναι πολύ καλή, είναι σε προσιτή τιμή, αλλά είναι ότι εξαρτάται από το δέρμα και πόσο καλά είναι επεξεργασμένο. Αχ, τι ωραίο που είναι αυτό. Ωραίο δεν είναι? Πάρα πολύ ωραίο. Έχεις και ωραίο πόδι. Περικλή μου. Έχεις και ωραίο πόδι και πάνω σου αναδεικνύονται όλα. Πάρα πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ αυτά τα υποδήματα μπορούμε να τα βρούμε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Και στο φίλο μου στο Καπρί στην Πάτρα. Μάλιστα. Και τα σχέδια φαντάζομαι είναι πολλά. Οι τιμές τους είπες είναι προσιτές. Είναι αρκετά προσιτές οι τιμές. Ωραίο αυτό, ωραίο δεν είναι? Στέλιο μου, σ' αρέσει αυτό? Σ' αρέσει? Μάλιστα. Θα το πάρουμε? Θα το πάρουμε? Ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Θες να σου να βάλουμε και αυτά εδώ πέρα, επειδή όχι δεν έχουν μόνο με πέτρες, εδώ έχουν απάνω τρούξ. Α, δείτε και αυτό. Εδώ από πολλές πέτρες, διάφορες. Γίνεται εκπληκτική δουλειά, έχει πάρα πολλές πέτρες πάνω. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτό είναι ωραίο. Ποιο? Αυτό εδώ? Όχι, αυτό εδώ? Όχι, αυτό. Με τις χρωματιστές. Με τις χρωματιστές. Αυτά που έχουν το ένα δάχτυλο είναι πάρα πολύ άνετα. Και δεν σε πληγιάζει και στα δάχτυλα ανάμεσα. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Δείτε εδώ. Μάλιστα, ευχαριστούμε πολύ Περικλή. Και ευχαριστούμε πολύ και το κατάστημα Κλάσικο στην Πάτρα. Σας ευχαριστούμε και τα κορίτσια μας τα ωραία. Πού θέλετε να πάμε?
Μου επιτρέπετε να αλλάξω από το το σκηνικό. Ποιο θέλεις να φορέσεις? Είμαστε. Εντάξει.